Πάμε να κάνουμε ομελέτα με ginger, σκόρδο, ντομάτα και πατάτα. Καθαρίζουμε τις πατατούλες. Έτοιμες οι πατάτες, έτοιμες δηλαδή καθαρισμένες. Τώρα πάμε να τις βράσουμε. Όπα, σώθηκε. Πάμε να τη βράσουμε για να ετοιμαστούν. Γενικά είμαι υπέρ του να φιλτράρουμε λίγο το νερό. Εξαρτάται και που μένεις. Αν το σπίτι είναι παλιό, τα υδραυλικά είναι παλιά, δεν βλάπτει ακόμα και για μαγείρεμα να φιλτράρεις το νερό. Τώρα που το σκέφτηκα, τις ψιλόκοψα να βράσουν πιο γρήγορα. Λοιπόν, θα ρίξω στις πατάτες σε ένα βρασιματάκι και συνεχίζουμε. Βράζουν οι πατάτες. Λοιπόν, μόλις τρυπιούνται έτσι λίγο άνετα, όχι ακόμα. Έτοιμες οι πατάτες. Πάω τώρα να ετοιμάσω τα υπόλοιπα υλικά. Έτσι να πάρω ένα κομμάτι ginger σαν και αυτό. Και να είναι το καθαρό κομμάτι που έμεινα. Εδώ. Και να βάλω 2 σκελίδες σκόρδο. Κάτσε. Έχω ήδη άλλο που το έχω. Ένα κόλπο, δεν ξέρω αν το ξέρετε, για να μην κολλάει το φλούδι, δίνουμε έτσι αυτό το πράγμα στην κάθε σκελίδα. Αυτό έτσι το φουσκώνει λίγο, δεν ξέρω τι κάνει. Το έχω δει και εγώ στον Oliver, δεν θυμάμαι το επώνυμό του, έναν Άγγλο σεφ. Εκεί το πρώτο είδα αυτό με τα σκόρδα και δουλεύει. Οπότε να το κάνετε. Ξεφλουδίζεται πολύ πιο εύκολα μετά, δεν κολλάει το φλούδι. Λοιπόν, ωραία. Ginger σκόρδο, έτοιμα. Τα κόβω σε ροδελίτσες. Και θα βάλω και 2 ντομάτες. Γενικά προσπαθώ να διαλέγω όσο πιο αγανά και καλά υλικά, όσο μου το επιτρέπουν τα οικονομικά μου, παίρνω βιολογικά και γενικά λογικό είναι, όσο πιο νόστιμα είναι οι πρώτες ύλες που θα χρησιμοποιήσουμε, τόσο πιο νόστιμο θα βγει το φαγητό. Και ένα καλό κριτήριο είναι για μένα αυτό που βάζεις, αν είναι γευστικό από μόνο του, δηλαδή θα βάλεις ντοματούλα, ντομάτα, δοκίμασε λίγο να δεις. Ωραία. Θα μου πεις τώρα, κάνει το ίδιο με το σκόρδο, θα το κάνω. Και με το ginger. Ωραία, πω, την άκουσα. Το καλό το σκόρδο, πώς το ξεχωρίζεις? Καλό ερώτημα. Λοιπόν, έτοιμα τα υλικά που θα μπουν εξτρά στην ομελέτα και πάω να συνεχίσω από εκεί. Πάμε, όλα τα υλικά είναι εδώ. Ξέχασα και ένα υλικό που δεν το είπα.
γάλα, οπότε θα βάλω μέσα αυγά, ντομάτα, ginger, σκόρδο, πατάτα και γάλα. Πόσα χέρια έχω. Λογικό. Λοιπόν, πάω να τα κάνω όλα. Πάω να σπάσω το αυγό κρατώντας τα αυγά. Γίνεται, δεν γίνεται. Αχ, κάτσε μην το λερώσω αυτό. Μπαίνουν όλα μέσα όπως είναι, χωρίς πολλά. Και όλα με το μάτι, εννοείται. Καλό μου φαίνεται. Λοιπόν, τώρα λίγο λάδι. Γενικά δεν μ' αρέσει να τσιγαρίζω, αλλά δεν είναι τόσο υγιεινό. Δηλαδή εγώ προτιμώ να το κάνω έτσι λίγο, να μην το τσιγαρίσω και να το αφήσω να μαγειρευτεί όλο μαζί. Είχα το μυαλό μου τώρα στο ανακάτεμα. Ναι, προτιμώ να μην το τσιγαρίσω και ας μην έχει τόσο έντονη γεύση, να το πω έτσι, να μην είναι τόσο νόστιμο. Είναι νόστιμο γιατί μετά ξέρω ότι είναι πιο υγιεινό. Και θα το συνοδέψω με μία σαλάτα, φέτα, αγκούρι και σμέουρα, με λάδι και ρίγανη. Είμαι εδώ να κατέβω. Κοίταξε, θα μπορούσε τώρα να έκανα το κόλπο που τη γυρίζεις. Αλλά επειδή θέλω να φάω σίγουρα 100%, δεν το έκανα. Και τώρα που ανακατεύω βγάζουμε και ντομάτες λίγο ζουμάκι. Θα το αφήσω λίγο έτσι να συνεχίσει να ψήνεται όλο μαζί. Και σε λίγο είμαι έτοιμος για φαγητό. Το σκόρδο και το ginger δώσει πολύ ωραία γεύση. Το βάζω και λίγο ακόμα έτσι να μαγειρευτεί και με καπάκι λίγο, να βράσουν όλα λίγο μαζί. Τώρα το άνοιξα έτσι να φύγουν τα υγρά και τη φύνασα. Έτοιμη ομελέτα, την έσβησα και θα σερβίριστώ. Για το φινάλε έβαλα και λίγο πιπέρι και για να δούμε. Πολύ ωραία. Καλή όρεξη.